Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε τα πιο τέλεια τραγανά τηγανιτά κολοκυθάκια που μπορείτε να φτιάξετε στο σπίτι σας. Για να το κάνω αυτό πάμε πρώτα να κόψουμε τα λαχανικά. Θα χρειαστώ ένα μαχαίρι. Χρειαζόμαστε ένα κοφτερό μαχαίρι για να κόψουμε τα κολοκυθάκια μας ομοιόμορφα, περίπου 3 με 4 χιλιοστά. Και σε ένα μπολ θα ρίξω 2 λίτρα νερό, 1,5 κουταλιά της σούπας αλάτι, ανακατεύουμε λίγο να διαλυθεί το αλάτι και ρίχνουμε τα κολοκυθάκια μέσα στο νερό. Αφήνουμε τα κολοκυθάκια 10 λεπτά μέσα στο αλατό νερό. Θα χρειαστούμε ένα πυρέξ, 150 γραμμάρια κάλαμπο κάλευρο, 150 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 90 γραμμάρια ψηλό σιμιγδάλι, ένα κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη, ένα κουταλάκι του γλυκού πάμπρικα γλυκιά, ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη και 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά να αναμειχθούν όλα τα υλικά και το μείγμα είναι έτοιμο. Θα το αφήσω στην άκρη. Επίσης θα χρειαστώ φρέσκο νερό, οπότε θα γεμίσω το μπολ. Πρώτα να αλευρώσουμε τα μισά κολοκυθάκια, οπότε μέσα στο αλεύρι, έτσι τα αλευρώνουμε καλά και από τις δυο μεριές. Όλο το κόλπο είναι εδώ πέρα στο νερό, έτσι. Τι θα κάνουμε τώρα, θα πιάνουμε ένα-ένα, θα το βουτάμε μέσα στο νερό και με γρήγορες κινήσεις θα τεινάζουμε και απευθείας μέσα στο λάδι. Το λάδι μας θα έχει κάψει καλά. Δοκιμάζουμε να βγάζει μπουρμπουλήθρες με μια οδοντογλυφίδα. Το λάδι μας έχει κάψει, οπότε με γρήγορες κινήσεις βουτάμε και απευθείας μέσα στο λάδι. Βλέπετε ότι δεν πιτσιλάει καθόλου, μην το φοβάστε. Είναι έτοιμα, έχουν πάρει ένα πολύ ωραίο χρυσό χρώμα. Ακούστε πόσο τραγανά είναι. Τα έχουμε τελειώσει, πάμε να στήσουμε το πιάτο μας. Και ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Πραγματικά είναι πεντανόστιμα, είναι τραγανά, το αλάτι τόσο όσο πρέπει. Πραγματικά θέλω να τα φτιάξετε και να τα δοκιμάσετε, απλά δεν υπάρχουν. Ωστόσο εσείς φίλοι μου κάντε ένα like, μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.